Φίλες και φίλοι, γεια σας. Τα Χριστούγεννα είναι πρώτων πυλών. Μια εποχή γεμάτη χρώμα, γεμάτη λάμψη, γεμάτη μαγεία, γεμάτη παραμύθι. Ένα παραμύθι που είναι φτιαγμένο για όλους, και για μικρούς και για μεγάλους. Εμείς δεν θα μπορούσαμε να μην είμαστε κομμάτι αυτού του παραμυθιού, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε έξω από το κλίμα των ημερών, και έτσι σε συνεργασία με τον μικρό Γιάννη αποφασίσαμε να φτιάξουμε αυτό εδώ το βίντεο που θα δείτε σήμερα και το οποίο έχει να κάνει με ένα πραγματικά μαγικό και παραμυθένιο τρένο. Ένα τρένο που άφησε το στίγμα του ανεξίτηλο στο πέρασμα του χρόνου, ένα τρένο με λίγη από τη μαγεία και από την λάμψη της παλιάς Ελλάδας. Το βίντεο αυτό δεν θα είναι το τελευταίο για το 2024 και έτσι τις ευχές μας θα τις ανταλλάξουμε σε πολύ λίγες μέρες. Πιστεύω ότι σε 5-6 μέρες θα είμαστε έτοιμοι με ένα μικρό βίντεο έκπληξη, το οποίο αποτυπώνει όλη αυτή τη μαγεία και το χρώμα των ημερών που έρχονται. Ο Γιάννης λοιπόν είναι έτοιμος στην πλατφόρμα μαζί με τον κύριο Σταθμάρχη. Πάμε να ακολουθήσουμε την ιστορία του. Στο τελευταίο βίντεο του καλοκαιριού, το οποίο μπορείτε να δείτε πατώντας το σύνδεσμο εδώ πάνω, παρουσιάσαμε τις βαβαρικές ατμομηχανές V6 σε δύο παραλλαγές τους, οι οποίες ουσιαστικά ήταν οι πρώτες ατμομηχανές μαζικής παραγωγής. Τις είδαμε συνδυασμένες σε σειρμούς τόσο εμπορικούς όσο και επιβατικούς. Ωστόσο, αν θυμάστε καλά, η συλλογή μας διέθετε 3 μηχανές από αυτές, ωστόσο τη μία δεν τη δείξαμε τότε γιατί, όπως είχαμε πει, παρουσιάζει σημαντικό ελληνικό ενδιαφέρον. Τώρα, κάποιος που έχει μελετήσει την ελληνική σιδηροδρομική ιστορία εύλογα θα αναρωτηθεί τι δουλειά μπορούσε να έχει η Ελλάδα στο σιδηρόδρομο τις δεκαετίες 1860 με 1870, εκτός βέβαια από τη θεμελίωση του πρώτου σιδηροδρόμου της Ελλάδας, δηλαδή του σιδηροδρόμου Αθηνών-Πειραιώς, ο οποίος αποτελούσε σιδηρόδρομο νηπιακής ηλικίας. Η σύνδεση της χώρας μας με αυτόν, μάλλον κατά λάθος, θα μπορούσε να γίνει. Κι όμως δεν έγινε καθόλου κατά λάθος, και αυτό θα το διαπιστώσετε μέσα από το σημερινό βίντεο, που αναφέρεται σε βασιλικά ταξίδια, που είναι πιο πιασάρικος τίτλος, αν και το πιο σωστό θα ήταν βασιλικά τρένα. Συνολικά θα ασχοληθούμε με 2 σειρμούς που άφησαν το στίγμα τους ανεξίτηλο στην ευρωπαϊκή σιδηροδρομική ιστορία, με το σημερινό βίντεο να σας παρουσιάζει τον πρώτο και σημαντικότερο για εμάς. Ο πρώτος από αυτούς λοιπόν είναι ο σειρμός της βασιλικής οικογένειας της Βαβαρίας, που πρωτολειτουργήσε το 1860 επί βασιλείας του Μαξιμιλιανού του Δευτέρου, αδερφού του δικού μας του Όθωνα της Ελλάδας, για να αναβαθμιστεί από το διάδοχό του και ανιψιό του δικού μας Λουδοβίκου του Δεύτερου. Ο βασιλιάς των παραμυθιών, Λουδοβίκος ο Δεύτερος της Βαβαρίας, ήταν γνωστός για τα πολυτελή κάστρα και παλάτια του. Λιγότερο γνωστά όμως ήταν τα πολυτελώς σχεδιασμένα βαγόνια που κατασκευάστηκαν για αυτόν. Δυστυχώς όμως μόνο 2 πολυτελώς σχεδιασμένα βαγόνια έχουν διατηρηθεί από το πρώην βασιλικό τρένο της Βαβαρίας. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Ο Λουδοβίκος ο Δεύτερος κληρονόμησε το βασιλικό τρένο από τον πατέρα του Μαξιμιλιανό τον Δεύτερο όταν ανέλαβε το θρόνο το 1864. Τα επόμενα χρόνια το επέκτηνε με την μεγαλοπρέπεια και την πολυτέλεια του γαλλικού μπαρόκ. Μάλιστα παρήγγειλε και ένα βαγόνι βεράντα λίγο μετά την ανάληψη των καθηκόντων του, το οποίο παραδόθηκε το 1865. Το βαγόνι σαλόνι που κατασκευάστηκε για τον πατέρα του Μαξιμιλιανό τον Δεύτερο κατασκευάστηκε από ένα εργοστάσιο της Νιρεμβέργης το 1860 και ανακαινίστηκε πλουσιοπάροχα από το 1868 έως το 1870. Για τον επανασχεδιασμό, ο Λουδοβίκος ο Δεύτερος προσέλαβε τον ζωγράφο της θεατρικής σκηνής Franz von Setz, ο οποίος ήταν καθηγητής στην Ακαδημία Καλών Τεχνών του Μονάχου και καλλιτεχνικός διευθυντής στο Εθνικό Θέατρο της Βαβαρίας. Ο καλλιτέχνης, με τις οδηγίες του βασιλιά, αντέγραψε το έμβλημα από τον παλάτι των Βερσαλιών, το οποίο ανήκε στον βασιλιά Ήλιο της Γαλλίας Λουδοβίκο τον 14ο. Αυτό ήταν που χάρισε στο τρένο αργότερα το δημοφιλές προσωνύμιο Βερσαλιές με ρόδες. Λίγα είναι γνωστά για τα ταξίδια του Λουδοβίκου με το συγκεκριμένο τρένο.
Είναι τεκμηριωμένο ότι πήρε για το συγκεκριμένο τρένο για το διάσημο ταξίδι του στη Φραγκονία το 1866. Το συγκεκριμένο τρένο κατά τη διάρκεια μη πολεμικών περιόδων χρησιμοποιήθηκε από ολόκληρη τη βασιλική οικογένεια, είτε για επίσημο λόγο είτε για ιδιωτικό. Και εδώ ακριβώς έρχεται η εμπλοκή της Ελλάδας με το συγκεκριμένο τρένο. Ως γνωστόν, ο πρώτος βασιλιάς του νεασύστατου ελληνικού κράτους μετά την τουρκοκρατία ήταν ο Όθωνας Ελαίο Θεού Σωτήρ. Τρομάρα του! Ο ίδιος αποτελεί τεράστιο κεφάλαιο της ελληνικής ιστορίας και θέλουμε μήνες για να δούμε τι έκανε, αλλά κυρίως τι δεν έκανε, αν και οι περισσότεροι ιστορικοί συμφωνούν ότι είχε μεν καλές προθέσεις, αλλά στην πράξη δεν. Και αφού τα έκανε μαντάρα στην Ελλάδα, πήρε των οματιών του το 1862 και ξαναγύρισε στην Βαβαρία, όπου και παρέμεινε μέχρι το θάνατό του 5 χρόνια αργότερα, το 1867. Λέγεται ότι αγαπούσε την Ελλάδα και ότι η εκδίωξή του από αυτήν τον βύθισε στη θλίψη. Για να σβήσει λοιπόν τον πόνο του, χρησιμοποίησε το συγκεκριμένο τρένο ίσως περισσότερες φορές από κάθε άλλο μέλος της βασιλικής οικογένειας, πλην του βασιλιά, για να κάνει εκδρομές και ταξίδια και έτσι να ξεχαστεί το καλό παιδί από τα βάσανα. Και όλα αυτά βέβαια πληρωμένα από τον τίμιο ιδρώτα των Βαβαρών πολιτών. Βλέπετε, κορόιδα δεν υπάρχουν μόνο στην Ελλάδα. Τα επόμενα χρόνια ο Λουδοβίκος ταξίδευε συνήθως incognito. Καθώς το βασιλικό του τρένο ήταν όχι απλά ευδιάκριτο για αυτόν τον σκοπό, αλλά κυριολεκτικά έβγαζε μάτια, οπότε χρησιμοποίησε και ένα incognito τρένο, το οποίο αποτελούνταν από απλά επιβατικά πούλμαν. Μετά το θάνατο του Λουδοβίκου, το συγκεκριμένο τρένο διατηρήθηκε σε πλήρη λειτουργία μέχρι το 1918. Ήταν σαφώς σε χρήση αφού όλα τα βαγόνια εξυγχρονίστηκαν μεταξύ 1891 και 1893. Μετά το τέλος της μοναρχίας, το βαγόνι σαλόνι και το βαγόνι της βεράντας μεταφέρθηκαν στο Μουσείο Μεταφορών της Νιρεμβέργης. Δυστυχώς όμως τα βαγόνια έπαθαν μεγάλη ζημιά από βομβιστική επίθεση προς το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Στον απόϊχο της επίθεσης, οι λαιλάτες αφαίρεσαν ό,τι μπορούσαν να μεταφέρουν, συμπεριλαμβανομένων των μαρμάρινων τραπεζιών, των επενδύσεων του δαπέδου και των ζωγραφιών σε κάθε γωνιά της οροφής του σαλονιού. Τα έργα τέχνης αναπαράχθηκαν και τα διακοσμητικά στοιχεία αποκαταστάθηκαν και επιχρυσώθηκαν ξανά εγκαίρως για την επαναλειτουργία του Μουσείου Μεταφορών το 1953. Εμείς με πολύ κόπο και συντονισμένες προσπάθειες καταφέραμε να ξετρυπώσουμε ένα από τα ελάχιστα αντίγραφα του συγκεκριμένου σειρμού που κατασκευάστηκαν από την εταιρεία Marklin πριν από 30 με 35 χρόνια πριν και με πολύ χαρά σας το παρουσιάζουμε σήμερα. Η μηχανή είναι από τις βαβαρικές Β6 που είδαμε σε προηγούμενο βίντεο, μόνο που εδώ το καύσιμο έχει αντικατασταθεί από τύρφη σε κάρβουνο, όπως μπορείτε να διαπιστώσετε στην εφοδιοφόρο, ενώ η καμινάδα της είναι από τις στενές της δεύτερης παρτίδας, με τη μηχανή να ενσωματώνει όλες τις τεχνολογικές καινοτομίες της εποχής, αφού άλλωστε πρόκειται για βασιλικό τρένο. Ο σειρμός αποτελείται από 5 βαγόνια, με το πρώτο να είναι για το βασιλικό επίτροπο και τη συνοδεία, το δεύτερο να αποτελεί μια μοναδική κατασκευή βαγονιού βεράντας για να παίρνει τον αέρα του ο βασιλιάς και το τρίτο, που είναι και το μεγαλοπρεπέστερο απ' όλα, είναι το βασιλικό σαλόνι με ένα μικρό χώρο ανάπαυσης του μεγαλειότατου στο ένα άκρο του βαγονιού. Στο σαλόνι μπορούμε να διακρίνουμε τα χρυσά έπιπλα, τους καναπέδες και τις πολυθρόνες, ακόμα και το κόκκινο χαλί του δαπέδου. Εξωτερικά εντυπωσιάζουν οι χρυσές λεπτομέρειες τις οποίες αναφερθήκαμε πριν, όπως το στέμμα στην οροφή του βαγονιού και η χρυσή θηρεή στο πλάι. Ακολούθως έχουμε το βαγόνι κουζίνα και τέλος το βαγόνι των υπηρετών με το σύστημα θέρμανσης του σειρμού. Η λεπτομέρεια που ενσωματώνουν αυτά τα βαγόνια είναι απίθανη, ενώ όλα είναι πλήρως φωτιζόμενα, αν και όχι με LED, αλλά με λάμπες πυράκτωσης, λόγω της τεχνολογίας της εποχής που βγήκαν, εξού και το ελαφρύ τρεμόπαιγμα που βλέπετε στις οθόνες σας, αν και στην πραγματικότητα είναι πολύ μικρότερο. Αν θέλετε να νιώσετε έστω και για λίγα λεπτά βασιλιάδες, εμείς κανονίσαμε με το μεγαλειότατο να μας το δανείσει. Είστε μέσα!